Ετοιμάζονται τα γατάκια για τη διαδικασία του λαδώματος. Αν είστε εδώ το έχετε Ναυαγωματιά. Δήλωση. Θέλει να σου βάλει λαδί και να βραδύ. Και το δεύτερο Πέστε. γατάκι παρακαλώ. Εδώ είμαστε. Να δούμε ότι συνεχίζει να δουλεύει. Έτσι, θέλω να έχω ανοιχτή εικόνα. Γνώση οθόνη, φαντάζεσαι. Ανοιχτή εικόνα θέλω. Να σου πω, μήπως να βάζει τη δικιά σου οθόνη, μην κάψουμε και την Azo. Είναι βραδινό. Φάε βράδυ και έλα βράδυ. Ετοιμάζουμε και το χωνί για τη διαδικασία όπως βλέπετε. Φέρε το χωνί. Στο χέρι, όχι το κουλό, το άλλο. Τι το στο χώνει. Για να χώνει. Για να μην το ρίξω τώρα. Μην ρίχνω έτσι. Λες. Τότε θα πρέπει να κλείσει. Όπα, μη σκεπάζετε την κάμερα, παιδιά. Να βάλεις με το χωνί. Αλλιώς τσάμπα θα είσαι. Το καπάκι ρίχνει μέσα στο τέτοιο. Ναι, θα ρίξει και εδώ, λογικά. Θα λερώσει το τέτοιο. Όχι ρε, ρίξε έτσι όπως είναι. Πάμε τότε. Έλα. Δώσε μου το λάδι σου, μανάρι μου. Πιάσε το από κάτω, πιάσε το από κάτω. Σιγά. Σιγά. Γιατί τρέχει Σιγά. από κάτω. Εγώ παλαβαίνω το πάγκο. Ναι. Ακύρωσε. Ήταν μια μεταβολή. Πάμε πάλι. Ακύρωσε γιατί θα το λερώσεις. Λοιπόν, την εφημερίδα από εκεί. Ναι, φέρε. Εφημερίδα, χαρτί, ξέρω εγώ τι. Εφημερίδα. Πάμε παίζει, άντε μου γιατί θα ζεσταθεί και θα βράσει. Ρίξτε την κάτω. Πάμε. Σιγά πετάγει, Όπα. πιο απαλά. Πιο gently. Καλύτερη είναι υπολογισμένη. Όχι, αλλά. Θέλουμε τουλάχιστον μέχρι το... Τη μέση. Κατουράμε. Στείνουμε. Μέχρι τώρα παίζει, αυτό είναι καλό. Όταν θα σβήσει το λαμπάκι είναι το θέμα. Δεν ξέρω αν θα φτάσει να ψήξει το... Το τσίψι. Πετάγεται σιγά, πιο απαλά. Ρε, μας μουνιάσατε. Δεν θέλω τέτοια λόγια στο βίντεο. Θα το λογοκρίνουμε μετά. Πάρ' το χωνί. Πάρ' το. Δώσε το χωνί σου. Πόπο. Έλα βράδυ, φίλε. Όπα, πετάει. Παιδιά, μυρίζει κάτι ψητό. Όπα, βάλ' το γόνι ξανά. Ναι, είναι το λάδι λίγο μαλακία. Βάλ' το στην αέρα. Στο τζίνι τέτοιο ρίχνουμε. Στο στρατό έτσι τι κάνεις με τις πατάτες. Δεν είμαι μαλάκα. Πόπο, να ψήσουμε και μια μαριδούλα τώρα. Σκάσε ρε μαλάκες, αυτό θα το ανεβάσουμε στο site απόψε. Άμα δεν το ανεβάζεις έχω γαμίσει εσένα εκεί πέρα. Όπα η Αφερίνα. Πώς το βαφτίζετε? Αφερίνα project. Εγώ γουστάρω τρελά πάνω. Έλα γιατί δεν βλέπω ροή. Έλα λέμε. Έλα να κάνει bloom η πατάτα. Όπα, πείτε στο Γιάννη τώρα για τον πάγκο. Πλησιάζουμε τη μέση βλέπω. Γιάννη, έλα να δεις. Έλα να δεις τι κάνουμε. Έλα, προλαβαίνεις. Ναι. Παιδιά το κάλυψα το τσίψε, οπότε εντάξει. Δώσε κι άλλο. Έτσι. Να δούμε αν δουλεύει κιόλας. Δουλεύει το. Και ναι, το mouse κουνιέται. Λοιπόν, Γιάννη, μπορούμε να κατεβάσουμε τον πάγκο στο κεντρικό σου stage 10 πόντους. Γιατί είναι ψηλό. Δεν τους φτάνουν τα εργαλεία, τα μηχανήματα. Σήκωσε το απαλά το τέτοιο. Όχι. Περίμενε. Όπα. Δεν σε βγάζω. Περίμενε. Γιατί βάζεις κάτι. Μέσα στο λάδι. Γιατί τώρα που μπήκε και το λάδι θα να δεις πως θα περνάνε τα... Λοιπόν, ένα λεπτό. Όπως βλέπουμε η στάθμη έχει ξεπεράσει τη μέση. Περίμενε. Ένα λεπτό. Τώρα εντάξει, έχουμε και εγώ γενικό, δεν πρέπει να κλείσουμε.